και φίλοι του καναλιού Ιδέων, χαίρετε. Στη συγκεκριμένη εκπομπή θα αναφερθούμε σε έναν υπέροχο, πολύ όμορφο μύθο ενός πολύ σημαντικού θεού, του θεού Διονύσου. Ο μύθος αυτός αναφέρεται στον καθρέφτη, στο έσωπτρον που είχε ο θεός Ζαγρεύς Διόνυσος. Ας τα πάρουμε όμως από την αρχή. Τον 5ο αιώνα μετά Χριστόν, ο Νόνος, ο Πανοπολίτης, περιγράφει τον μύθο του Διονύσου Ζαγραίος στο επικό ποίημά του Διονυσιακά. Εκεί λοιπόν, σύμφωνα πάντα και με την ορφική παράδοση, έχουμε τον Ζαγραία. Ο Ζαγρεύς είναι ιός του Διός, ο οποίος μεταμορφώνεται σε φίδι. Εδώ η μεταμόρφωση σε φίδι μας θυμίζει και τον Οφίωνα από άλλο μύθο, όπου ο Οφίων κουλουριάζεται 7 φορές γύρω από το αυγό που δημιουργεί η Ευρυνόμη και έχουμε την κοσμογονία. Και είναι ιός λοιπόν του Διός και της Περσεφόνης, της κερασφόρου Περσεφόνης, η οποία φέρει κέρατα. Το κέρας είναι σύμβολο, ιερό σύμβολο στην μυθολογία, συμβολίζει την θεϊκή δύναμη και τη σύνδεση του ανθρώπου με το θεϊκό στοιχείο. Σχετικά με το κέρατο και τον Ταύρο, γιατί συνδέεται ο Διόνυσος με τον Ταύρο, στη μυθολογία του Ντεσάρμ έχουμε την ανάλυση πως η ιδέα της ακαταμάχητης δύναμης του Διονύσου οδηγεί εύκολα στην ιδέα των μεταμορφώσεών του. Όπως το κρασί, μας αναφέρεται εκεί, μεταδίδει συχνά στον άνθρωπο μία βίαιη και άγρια ενέργεια που φαίνεται πως ανήκει στην φύση μάλλον του ζώου παρά του ανθρώπου, έτσι μας λέει απέδωσαν στον Διόνυσο την δύναμη του Ταύρου. Σε μια αρχαία δαχτυλιδόπετρα παρατηρούμε τον Ταύρο και πάνω από τη ράχη του 7 αστέρια που είναι οι Πλειάδες. Οι Πλειάδες ανατέλουν στις αρχές του Μαΐου. Ο Ταύρος Διόνυσος, αν δεν εκπροσωπεί τον αστερισμό του Ταύρου, τον αστερισμό οκτωζώδιο, φαίνεται τουλάχιστον να είναι η εικόνα του δυνατού ηλίου που κάνει να παρουσιάζεται η ανοιξιάτικη βλάστηση. Επιστρέφουμε στον Διόνυσο Ζαγραία, ο οποίος, μας αναφέρουν οι πηγές, φωνευθείς υπό των Τιτάνων, τον φωνεύουν οι Τιτάνες, και ο Ζαγρεύς μετέπειτα ανασταθείς από τον Διόνυσο, τον ανασταίνει μετά ο Διόνυσος, λέει μία από τις εκδοχές που έχουμε, και έτσι μετέπειτα Διόνυσος και Ζαγρεύς ταυτίζονται ως Ζαγρεύς Διόνυσος. Εδώ είδαμε την εκδοχή όπου τον ανασταίνει ο Διόνυσος. Πιο μετά θα αναλύσουμε περαιτέρω την εκδοχή όπου η Αθηνά τον βοηθάει να αναστηθεί. Και οι πηγές μας αναφέρουν επίσης ταυτιζόμενος προς τον Άιδιν, βλέπουμε ακόμη και στον Εσχύλο. Έχει λοιπόν, βλέπουμε την Περσεφόνη που είναι θεά του κάτω κόσμου, μητέρα του, βλέπουμε την συσχέτιση με τον Άδη, θα δούμε πιο μετά και τη συσχέτιση με τα Ελευσίνια μυστήρια. Έχουμε λοιπόν ένα θάνατο και μια ανάσταση, ένα θάνατο και μια αναγέννηση. Τα κρατάμε όλα αυτά. Είναι το παιδί του Διός, το οποίο πρώτο κάθεται στον θρόνο του Διός. Ήταν το αγαπημένο του τέκνο. Όταν ήταν ακόμη παιδί μάλιστα, έπαιζε με τον κεραυνό και την αστραπή του Διός, ο μόνος. Ας πάμε στο κομμάτι της ετυμολογίας που θα μας βοηθήσει πάρα πολύ να ανακαλύψουμε τις αλήθειες, τις κρυμμένες γύρω από τον Διόνυσο Ζαγραία. Ας δούμε λοιπόν το όνομα το ίδιο, Ζαγρεύς. Προκύπτει από το ρήμα ζωγραίο, το οποίο είναι σύνθετη λέξη από το ζωός που σημαίνει ζωντανός και το αγρεύω. Αγρεύω σημαίνει πιάνω σε κυνήγι. Θυμόμαστε και την αγροτέρα Άρτεμι, η οποία Άρτεμις είναι η κυνηγός που θηρεύει. Τι σημαίνει λοιπόν ζωός και αγρεύω ζωγραίο? Σημαίνει συλλαμβάνω κάποιον ζωντανό. Αυτό κάνει ο Ζαγρεύς, συλλαμβάνω κάποιον ζωντανό. Το ουσιαστικό ζωγρία σημαίνει εχμαλωσία, άρα εχμαλωτίζει κιόλας, μας λένε οι λέξεις. Και έχουμε και το ουσιαστικό ζάγρι. Η ζάγρι είναι το όριγμα
το παρασκευαζόμενον ως παγίδα προς την εν αυτό κατάπτωσιν αγρίων ζώων. Άρα είναι ένας βόθρος, θα λέγαμε, ένα σκάμα, ένα όριγμα, το οποίο επί τούτου το έσκαβαν σαν παγίδα ώστε να πέφτουν μέσα τα άγρια ζώα, οι ζάγροι. Άρα βλέπουμε ότι αυτή η λέξη έχει να κάνει με το συλλαμβάνω, παγιδεύω, ζωντανό πάντα, έχει μέσα το ζω, πιάνω ενώ κυνηγώ, έχει εχμαλωσία, είδαμε, έχει αυτές τις σημασίες. Οι Τιτάνες λοιπόν, με εντολή της Ήρας πάντα, συλλαμβάνουν τον ήπιο Διόνυσο Ζαγραία, τον σφάζουν ξεγελώντας τον, θα δούμε μετά γιατί είναι τεράστιο το κομμάτι του ξεγελάσματος και σημαντικό, διαμελίζουν τον Διόνυσο σε 7, καθόλου τυχαίος ο αριθμός, 7 σε 7 μέλη, κομμάτια, τον διαμελίζουν. Αναφέρεται ακόμα και στον Πρόκλο, στα σχόλια στον Τίμαιο, στο έργο αυτό, το 7 κομμάτια μέλη του Διονύσου, και τον ξεγελούν με διάφορα παιχνίδια. Ενώ λοιπόν, πάμε να δούμε ξανά την εικόνα, είναι στον θρόνο του Διός, το μόνο αγαπητό τέκνο και μπορεί να παίζει με τον κεραυνό του, έρχονται οι Τιτάνες, οι οποίοι προσπαθούν να τον ξεγελάσουν για να τον συλλάβουν και να τον διαμελήσουν. Μέσα στην εξαπάτηση αυτή, τι δίνουμε σε έναν ήπιο για να το ξεγελάσουμε όταν θέλουμε? Παιχνίδια. Του δίνουν λοιπόν κάποια παιχνίδια. Απατήσαντες, παιδαριώδεσιν, αθήρμασιν, λέει η πηγή. Τον εξαπάτησαν με αθήρματα, δηλαδή παιχνίδια για παιδιά. Μεγάλο ενδιαφέρον παρουσιάζουν και τα παιχνίδια αυτά. Αναφέρονται σε διάφορες εκδοχές του μύθου που έχουμε, άλλα παιχνίδια εδώ, άλλα παιχνίδια εκεί. Εμείς θα τα ενώσουμε για να δούμε τι θέλει να μας πει η αναφορά στα παιχνίδια. Ένα λοιπόν παιχνίδι που αναφέρεται είναι ο ρόμβος. Ρόμβο έλεγε στην αρχή τη σβούρα. Προκύπτει από το ρήμα ρέμβομαι, το οποίο ρήμα ρέμβομαι σημαίνει περιστρέφομαι. Γι' αυτό και αναφέρεται η ρεμβώδης κίνηση του ηλίου, του ουρανού, των πλανητών, και ο Μάρκος Αβρίλιος στάει σε αυτόν, μας αναφέρει και ότι ρόμβος εστί η ψυχή. Άρα εδώ μιλάμε για μία κίνηση περιστροφική, η οποία βλέπουμε να αναφέρεται σε όλα αυτά. Το επόμενο παιχνίδι που αναφέρεται ανάμεσα στα παιχνίδια του Διονύσου ήταν ο Αστράγαλος. Ο Αστράγαλος ήταν ένα αρχαίο ελληνικό παιχνίδι, έπαιζαν τα παιδιά τους αστραγάλους, το οποίο ήταν περίπου σαν τα ζάρια, τα πετούσαν σαν τα ζάρια, ένα ζάρι ήταν, αλλά είχε δύο κυρτές πλευρές. Έχω εδώ και ένα αντίγραφο από το Μουσείο της Ακροπόλεως να σας δείξω. Αυτό ακριβώς εδώ ήταν, αυτά εδώ, ήταν τα παιχνίδια των αστραγάλων, τα οποία μάλιστα είχαν και μαντική και ιερουργική χρήση. Μετέπειτα αναφέρονται τα χρυσά μήλα εσπερίδων σαν παιχνίδι. Αναφέρονται επίσης τα νευρόσπαστα, αυτά ήταν κούκλες που μπορούσαν να λυγίζουν, γι' αυτό λέγονται νεύρα, που πάνε νευρόσπαστα. Και αναφέρεται και ο κόνος. Κόνος επίσης λεγόταν η σβούρα. Κονοειδής, έτσι, γιατί αν σκεφτούμε το ρόμβο και τον κόνο, τι είναι ο ρόμβος? Δύο κόνοι ενωμένοι στη βάση τους. Και αναφέρεται και η μπάλα, το τόπι. Ανάμεσα σε αυτά τα παιχνίδια τίποτα δεν βρέθηκε που να δελεάσει, να ξεγελάσει το Διόνυσο, ώστε να απορροφηθεί να παίξει με αυτό και να το ορμήξουν οι Τιτάνες. Υπήρχε όμως και ένα άλλο παιχνίδι και φυσικά αυτό ήταν ο καθρέφτης που του έδωσαν να παίξει. Το λεγόμενο έσοπτρον στο αρχαίο κείμενο. Έσο και όψ, όπτ, όποπα, οπτικός. Άρα βλέπω προς τα μέσα. Έσοπτρον. Αυτό λοιπόν, σε αυτό μάλλον κοιτάχτηκε και κοιτάζοντας το είδωλό του απορροφήθηκε και έτσι βρήκαν την ευκαιρία να το επιτεθούν οι Τιτάνες. Αν δούμε όλα τα υπόλοιπα παιχνίδια, ο ρόμβος που είναι σβούρα, οι αστράγαλοι που έχουν κυρτές, είπαμε, επιφάνειες, δύο κυρτές πλευρές, τα χρυσά μήλα, οι κούκλες που δεν είναι ευθείες αλλά λυγίζουν, η μπάλα, το τόπι και ο κόνος, η σβούρα,
όλα αυτά έχουν να κάνουν με την καμπύλη, ενώ το έσωπτρον πρέπει να ήταν επιφάνεια λία και θα αναλύσουμε περαιτέρω το έσωπτρον στο τελευταίο κομμάτι αυτής της εκπομπής. Κρατήστε όμως ότι έχουν αυτό το κοινό τα παιχνίδια. Τον σφάζουν λοιπόν οι Τιτάνες, τον διαμελίζουν, τον βράζουν σε έναν Λέβητα και τον τρώνε. Στην μυθολογία η βρώση υποδηλώνει την αφομοίωση ιδιωτήτων, η κατάποση και η βρώση, ενώ ο θάνατος συμβολίζει την μεταμόρφωση. Οι Τιτάνες προκύπτουν από το ρήμα τανείο, επέκταση, τέντομα. Το τανείο σημαίνει απλώνω, εκτείνω, τεντώνω. Άρα μιλάμε για κάποιες επεκταμένες, απλωμένες ιδιότητες, οι οποίες και τον διαμέλυσαν. Τα παιχνίδια, όπως διασώζονται στον προτρεπτικό που έχει συγγράψει ο Κλίμης ο Αλεξανδρεύς, είναι αστράγαλος, σφαίρα, στρόβιλος, μήλα, ρόμβος, έσωπτρον και πόκος. Πόκος από το ρήμα πέκο, που είναι γνέθο, πλέκο, είναι η τούφα του μαλλιού. Καμπύλη και εκεί, γιατί είναι σαν κυκλάκι, έτσι, σαν σφαίρα. Ο οποίος μας λέει λοιπόν ο Κλίμης ο Αλεξανδρεύς, Αθηνά μεν ουν, η Αθηνά λοιπόν, την καρδίαν του Διονύσου, την καρδιά του Διονύσου, η φελωμένη, αφού την πήρε, Παλάς εκ του πάλιν την καρδίαν προσιγορεύθη. Ονομάστηκε Παλάς, καθώς πήρε την καρδιά η οποία είχε παλμό. Και ονομάστηκε Παλάς Αθηνά, την καρδιά του Διονύσου που ακόμα είχε παλμό. Οι δε Τιτάνες, ή και διασπάσαντες αυτών, Λέβητα την ατρίποδη επιθέντες, αφού έθεσαν σε τρίποδο πάνω έναν Λέβητα, ένα καζάνι, και του Διονύσου εμβαλώντες τα μέλη, και αφού έβαλαν μέσα τα μέλη του Διονύσου, καθύψουν πρώτερον. Τον έψησαν, τον έβρασαν. Ζεύς δε ύστερον επιφανής, και ραυνό τους Τιτάνας εκείζεται. Ο Ζεύς ύστερα εμφανίζεται και βλάπτει, καταστρέφει με κεραυνό τους Τιτάνες, και τα μέλη του Διονύσου Απόλλωνη το παιδί παρακατήθεται, καταθάψε. Τα παραδίδει στο παιδί του τον Απόλλωνα ώστε να τα θάψει. Άλλη εκδοχή του μύθου εδώ. Ο δε ούγαρ υπήθησε διή, και ο Απόλλων δεν απήθησε απέναντι στο Δία, εις των Παρνασσών φέρον κατατίθεται διασπασμένων των νεκρών. Και πράγματι θάβει στον Παρνασσό τον νεκρό Διόνυσο. Στην εορτή της αρχαιότητος, τα μεγάλα Διονύσια, τα οποία ήταν κοντά στην Εαρινή Ησημερία, εορταζόταν ο θεός Διόνυσος, ο θεός της αναγέννησης της φύσεως, γιατί ήταν και αυτό. Από την Εαρινή Ησημερία τώρα ως το θερινό ηλιοστάσιο, από 21 Μαρτίου τωρινή, γιατί ήταν άλλοι οι μήνες της αρχαιότητος, σε ελληνιακή, μέχρι και 21 Ιουνίου έχουμε την αναγέννηση του Διονύσου, τα σύμβολα. Τον καθρέφτη αυτόν, το έσωπτρον, ο Νόνος τον αποκαλεί δόλιον, δολερό, εξαπάτηση, πονηρό, απατηλό, αλλά και νόθον είδος. Είδος είναι η μορφή στα αρχαία ελληνικά, μορφή νόθη. Αντίτυπον, συνυφασμένο με την έννοια του ψεύδους, του μη αληθούς. Θα λέγαμε λοιπόν ότι συνδέεται με μια παραχαραγμένη αλήθεια το κάτωπτρο, μας λέει ο Νόνος. Και κάπου εδώ θυμόμαστε και τον Ηράκλειτο, τον φιλόσοφο, ο οποίος λέει «Εών πες εστί, παίζον πεσεύον, παιδός η βασιλείη». Ο Εών Διόνυσος, γιατί όταν λέει Εών αναφέρεται στον Διόνυσο, είναι παιδί το οποίο παίζει με τους πεσούς, και καθώς παίζει με τους πεσούς φανερώνεται πως του ανήκει η βασιλεία. Είναι δηλαδή ένα παιδί που τοποθετώντας εδώ και εκεί τους πεσούς κατακτά την βασιλεία. Η βασιλεία είναι του παιδιού, του αιώνος Διονύσου. Όταν του επιτέθηκαν οι Τιτάνες ήταν αλυμένοι με γύψο για να μην είναι αναγνωρίσιμοι. Ξεγέλασμα, δεν έπρεπε να αναγνωρίσει ότι είναι αυτοί και θα του κάνουν κακό. Ό,τι λοιπόν συμβολίζει ο Διόνυσος αυτόν τον μύθο, όταν κοιτάζεται και πεθαίνει,
είναι επειδή ξεγελάστηκε. Αυτός όταν το συνέλαβαν λοιπόν, ο Διόνυσος Ζαγρεύς άρχισε να μεταμορφώνεται, να παίρνει διάφορες μορφές. Στις διάφορες εκδοχές του μύθου αναφέρονται άλλες μεταμορφώσεις. Μικρός νεαρός Ζεύς, λένε άλλοι, μορφές ζώων, έφηβος, γέρος, διάφορες μεταμορφώσεις. Σε όλες όμως αναφέρεται ότι κάποια στιγμή κατέληξε να είναι και μεταμορφωμένο σε ταύρο. Και ακριβώς όταν είχε πάρει μορφή ταύρου, τότε είναι που τον διαμέλισσαν, έβρασαν το κρέας του και τον έφαγαν. Ας δούμε λοιπόν λίγο το αρχέτυπο του ταύρου. Στην Κρήτη μέχρι και τον 4ο αιώνα μετά Χριστόν, οι λάτρεις του Ζαγραίος Διονύσου ανέβαιναν στα βουνά σε κατάσταση ιερής μανίας και με έντονη ζωηρή μουσική έτρωγαν έναν ταύρο. Όλο αυτό με την άνοδο στα βουνά, στα όρη, η λαμπαδιφορία που έπαιρνε μέρος και η μανία είναι γνωρίσματα της διονυσιακής και μεναδικής λατρείας, των μενάδων του Διονύσου. Αναφέρεται λοιπόν εκεί η ομοφαγία, όπως έπιαναν και έτρωγαν τον ταύρο ομό. Οι μύστες τρώγοντας τις ομές σάρκες του ταύρου πίστευαν πως αφομοίωναν τη σάρκα του ίδιου του Θεού και ότι έτσι έρχονταν σε απόλυτη επικοινωνία μαζί του. Ας δούμε λοιπόν τώρα τι αναφέρεται στο έργο Ενεάδες του νεοπλατωνικού φιλοσόφου Πλωτίνου. Εκεί ο Πλωτίνος μας αναφέρει πως οι ανθρώπινες ψυχές, βλέποντας τα είδωλά τους στον καθρέφτη του Διονύσου, κατήλθαν στη γη, χωρίς όμως να αποκοπούν από το όντως ον, το εν. Βλέπουμε λοιπόν πως υπάρχει σύνδεση της ψυχής με το θεϊκό στοιχείο. Έχει την ίδια ουσία και ας έχει ενσαρκωθεί. Και ας βρίσκεται σε χαμηλότερο συνειδησιακό επίπεδο. Αυτό κάνει ο καθρέφτης. Όπως εμείς όταν κοιταζόμαστε με το είδωλο υπάρχει σύνδεση, δεν έχουμε αποκοπεί, κάτι μας ενώνει. Έτσι λοιπόν και η ψυχή, αυτός ο μύθος δείχνει πως δεν αποκόπτεται, δεν είναι κάπου το θεϊκό και αποκομμένη η ψυχή έχει πέσει εδώ στη σάρκα. Καμία σχέση. Υπάρχει σύνδεση. Ναι, μεν είναι χαμηλότερο το συνειδησιακό επίπεδο, αλλά υπάρχει σύνδεση ανάμεσά τους, της ψυχής με το θεϊκό στοιχείο. Έτσι λοιπόν ο διαμελισμός του Διονύσου συμβολίζει τη δημιουργία του αισθητού κόσμου κατά το πρότυπο του νοητού κόσμου. Ο Πρόκλος μας δίνει επίσης την πληροφορία πως η χάλκινη κατασκευή του καθρέφτη υποδηλώνει την κατά τον αισθητό κόσμο δημιουργία. Είναι άλλωστε φτιαγμένη, κατασκευασμένη από τον ύφεστο, τον πιο κοντινό θα λέγαμε στους νητούς Θεό. Ένας άλλος νεοπλατωνικός φιλόσοφος, ο Δαμάσκιος, αναφέρει πως όταν ο Θεός Διόνυσος προέβαλε την αντανάκλαση του εαυτού του στον καθρέφτη, την ακολούθησε και έτσι διεσκορπίστη παντού στο σύμπαν. Ο Θεός Απόλλων τον περιμάζεψε και τον επανέφερε πίσω στον ουρανό, διότι αυτός είναι ο εξαγνιστής Θεός και σωτήρας του Διονύσου και γι' αυτόν τον λόγο εορτάζεται ως ο Διόνυσος χορηγός, Διονυσιοδότης. Και όπως η κόρη με κεφαλαίο, η κόρη Περσεφόνη, έτσι και η ψυχή κατεβαίνει για να ενσαρκωθεί και όπως ακριβώς ο Προμηθεύς και οι Τιτάνες προσδένεται και αυτή στο ανθρώπινο σώμα, απελευθερώνεται δε μόνο αφού αποκτήσει τη δύναμη του Ηρακλέους και περιμαζεύσει τον εαυτό της με τη βοήθεια του Θεού Απόλλωνος και της Θεάς Αθηνάς, δηλαδή μέσω των πραγματικώς εξαγνιστικών φιλοσοφιών, μας λέει ο Δαμάσκιος. Επίσης στο Δαμάσκιο συναντούμε την πληροφορία «Η τιτανική ζωή άλογος εστίν». Δεν έχει λογική η τιτανική ζωή. Η φύση η λογική σπαράτεται, από την οποία σπαράτεται, γίνεται σπαράγματα η λογική. Τον εν ημίν Διόνυσον διασπούμε εμείς οι ίδιοι τον Διόνυσο μέσα μας, παραθράβοντες ημών το ομοφιές είδος και ίων κοινωνικών προς τα κρίτο, καθώς
θράβουμε, σπάμε το είδος ημών το ομοφιές. Φύο είναι φύο, φύομαι, φυτρώνω, γεννιέμαι, αναπτύσσομαι, ομού. Όμοια από κοινού, μαζί, άρα όμοια. Έχουμε λοιπόν ένα τέτοιο μέσα μας, ομοφιές είδος, το οποίο είναι κοινωνικών προς τα κρήτο. Κρήτων και κρίσον είναι ο πιο αγαθός, ο καλύτερος, ο ανώτερος. Επομένως αυτό είναι κοινωνικών, θέλει να κοινωνεί, να είναι κοντά με τα ανώτερα, τα καλύτερα. Ούτω δε έχοντες τιτάνες εσμέν. Όταν κάνουμε έτσι, όταν λειτουργούμε έτσι, όταν πράττουμε έτσι, είμαστε, μας λέει ο Δαμάσκιος, τιτάνες. Όταν δε εις εκείνο συμβόμεν, Διόνυση γινόμεθα τετελειωμένοι. Όταν όμως συμβαίνω, συμβαδίζουμε με εκείνο, γινόμαστε Διόνυση τετελειωμένοι. Έχουμε οδηγηθεί στο τέλος, στην τελείωση. Τι μας λέει ο Πρόκλος όταν υπομνηματίζει την πολιτεία του Πλάτωνος, τι εστί αγαθόν? Το αγαθόν είναι αυτό το οποίο οδηγεί τα πάντα στην τελείωσή τους. Άρα οδηγούμαστε και στο αγαθόν. Ο Διόνυσος Ζαγρεύς πάσχει ο ίδιος από αυτό που επιφέρει. Το πάθος που προκαλεί, το κυνήγι των ψυχών και ο διαμελισμός, είναι πρωτίστως δικό του πάθος. Ο διαμελισμός του από τους τιτάνες. Οι τιτάνες διαμελίζουν, εμποδίζουν την ψυχή να ανέλθει προς την τελείωση που παρέχει το αγαθόν. Το κοίταγμα στον καθρέφτη επιφέρει την επιθυμία για ταύτιση με το είδωλο. Ο Ζαγρεύς γοητεύεται από αυτό το οποίο βλέπει, το ερωτεύεται. Αν όμως προσκοληθεί σε αυτό, δεσμεύεται στην ύλη. Ξεχνάει πως φέρει θεϊκή σπίθα μέσα του. Όταν απορροφήθηκε και εστίασε εκεί την προσοχή του, τότε είναι που του όρμηξαν και τον έσφαξαν οι τιτάνες. Στους μύθους του Αιγίνου μας αναφέρεται πως ο Ζαγρεύς δίδαξε τα μυστήρια στην Ελευσίνα με το όνομα Ίακχος. Βλέπουμε εδώ ξεκάθαρα τη σύνδεση με όσα προείπαμε. Η καρδιά του Διονύσου έμεινε άθικτη. Η Αθηνά την παρέδωσε στον Δία, την καρδίαν έτη παλωμένην ανήνεγγεν, μας λέει το αρχαίο κείμενο, και ο Ζεύς τότε την τοποθέτησε σε ένα γύψινο ομοίωμα του Διονύσου και έτσι ο Διόνυσος ξαναγεννήθηκε. Είπαμε ότι αυτή είναι μία από τις πολλές εκδοχές που έχουμε της Αναστάσεως του Διονύσου. Οι τιτάνες μετά τον διαμελισμό κατακεραυνώθηκαν από τον Δία και από τη στάχτη τους δημιουργήθηκαν οι άνθρωποι. Άρα οι άνθρωποι φέρουν μέσα τους και τους τιτάνες και τον Διόνυσο που είχαν κατασπαράξει οι τιτάνες. Είναι ιός του Διός που είναι η πηγή του παντός, αλλά και της Περσεφόνης, που είναι υποχθόνια θεότης. Η Αθηνά λοιπόν βλέπουμε διασώζει την καρδιά. Η καρδιά, όπως ξέρουμε, παράγει το ισχυρότερο ηλεκτρομαγνητικό πεδίο από κάθε άλλο ανθρώπινο όργανο. Ας παρατηρήσουμε τώρα λίγο, ας μελετήσουμε τον τρόπο που μπορεί να κοιτάχτηκε ο Διόνυσος Ζαγρεύς στον καθρέφτη, στο έσωπτρον. Δεν έχουμε ακριβή περιγραφή, ούτε τι είδους ήταν αυτό το έσωπτρον, αυτός ο καθρέφτης, ούτε τον τρόπο με τον οποίο κοιτάχτηκε. Αρχικά να πούμε πως ο καθρέφτης στην αρχαία Ελλάδα, εκτός από μαντικές ιδιότητες, υπήρχε η κατοπτρομαντία, πίστευαν πως παρέχει και την δυνατότητα επικοινωνίας με τους θεούς. Ας θυμηθούμε έναν άλλον μύθο. Όπως ξέρουμε, ο Περσεύς νίκησε το τέρας, την Μέδουσα, κοιτώντας την μέσα από ο καθρέφτη. Συγκεκριμένα μέσα από την ασπίδα της Αθηνάς. Αν την κοιτούσε κατάματα, θα πέτρωνε. Η Μέδουσα, κοιτάζοντας η ίδια το ειδωλό της τον καθρέφτη, πέτρωσε και αποκεφαλίστηκε. Όπως ακριβώς απορροφήθηκε και ο Ζαγρεύς Διόνυσος και διαμελίστηκε. Τι δείχνει ο καθρέφτης?
ποιο μέρος είναι δικό σου που σε απορροφά, σε κάνει να χάσεις την κυριαρχία, να αφαιρεθείς, να πετρώσεις. Με βλέπω στον καθρέφτη, άρα με αναγνωρίζω, αναγνωρίζω. Πριν με δω, δεν ήξερα πως ήμουν. Έχω εικόνα για μένα. Τι είναι αυτό για το οποίο αποκτώ εικόνα και αντίληψη? Τι είναι αυτό που δεν έβλεπα και δεν είναι φανερό? Τι είναι όσα θάβω? Μήπως οι βαθύτερες επιθυμίες μου και τα πιο σκοτεινά μου μυστικά που τα κουκουλώνω γιατί δεν μπορώ να τα δω, να τα αντιμετωπίσω? Τι ήθελε η παγκόσμια ψυχή Διόνυσος? Να μάθει τον εαυτό της? Αυτό επιθυμούσε και απορροφήθηκε. Μπορεί να τον μάθει τον εαυτό της εκτός ύλης και αισθητού κόσμου? Μήπως αναπόφευκτα έπρεπε να συμβεί αυτό στον μύθο, ώστε μέσω του ρουφήγματος μέσα από τον καθρέφτη, ας το πούμε έτσι, να μάθει τον εαυτό της? Ο Ζαγρέφς Διόνυσος ήταν ο μόνος, όπως είπαμε, που του έδωσε ο Ζεύς τον κεραυνό του για να παίζει. Ο κεραυνός. Τι μπορεί να συμβολίζει ο κεραυνός? Ίσως τον βιοσυντονισμό ηλεκτρομαγνητικών κυμάτων. Και το φως, όπως ξέρουμε, είναι ηλεκτρομαγνητικά κύματα. Στον υλικό κόσμο το ορατό φως είναι μια συχνότητα που βασίζεται στην πολικότητα. Ηλεκτρόνια, ποζιτρόνια, φωτόνια κτλ. Πάνω από τη συχνότητα της διαιρέσεως του φωτός, η ύλη περνά από τη μορφή στην ενέργεια και στη μοναδικότητα. Και κάτω από αυτήν τη συχνότητα είναι η διαίρεση και η πολικότητα. Όταν λαμβάνει χώρα η διαίρεση του φωτός, δημιουργούνται φωτόνια, ηλεκτρόνια και ποζιτρόνια, επειδή το ορατό πεδίο φωτός κατέχει το πρότυπο πληροφορίας της ύλης ως οργανωμένη συχνότητα σε μοτίβα φωτός. Σε αυτό το σημείο το σύμπαν εμφανίστηκε ως οργανωμένη πληροφορία και ύλη. Μία εκδοχή του μύθου αναφέρει πως ο Διόνυσος με το έσωπτρον μπορούσε να βλέπει τις βαθύτερες επιθυμίες και τις πιο μύχιες σκέψεις των ανθρώπων. Το θεϊκό που είναι πανταχού παρόν και γνωρίζει τα πάντα ανα πάσα στιγμή, ακόμη και όταν δεν δηλώνονται. Μας έρχεται στο νου ένα άλλο κάτωπτρο, το κάτωπτρο που υπήρχε στη Σελήνη, που αναφέρεται στην αληθή ιστορία του Λουκιανού, το οποίο παρακολουθεί όλα όσα γίνονται στη γη. Και η παράδοση μας αναφέρει πως οι ψυχές πραγματοποιούν τον κύκλο των εσαρκώσεων μεταξύ γης και σελήνης. Στην φυσική επιστήμη, ο βιοσυντονισμός της συσκευής με την εγκεφαλική λειτουργία του εξεταζόμενου, αυτό σήμερα που μιλάμε είναι στα σπάργανα ακόμη, ονομάζεται ποζιτρονική ή λειτουργική τομογραφία εγκεφάλου. Να πω ότι δεν γνωρίζω φυσική και για γνώσεις που ήθελα να λάβω, πληροφορίες που ήθελα να λάβω στον τομέα της φυσικής επιστήμης, έχω επικοινωνήσει με τον ερευνητή και καλό μου φίλο, τον Ιωάννη Πηλιούνη, ο οποίος μου έδωσε τα στοιχεία που χρειαζόμουν για την έρευνα. Σήμερα αυτές οι τομογραφίες καταφέρνουν να αποτυπώσουν την ενεργειακή υπογραφή συγκεκριμένων περιοχών του εγκεφαλικού φλοιού όταν το υποκείμενο εκτελεί κάποιες ενέργειες βουλητικής ή ανακλαστικής φύσεως. Για όσους θέλουν να κάνουν περαιτέρω έρευνα πάνω σε αυτό το θέμα, είναι το λεγόμενο TMS, Transcranial Magnetic Stimulation. Μπορείτε να δείτε τις ομοιότητες με αυτά που ο Διόνυσος μέσα από τον καθρέφτη βλέπει τις μύχιες σκέψεις και τις σκέψεις των... Μας το θυμίζει πολύ. Ας δούμε τώρα λοιπόν το φαινόμενο με τον καθρέφτη. Αν τοποθετήσουμε δύο καθρέφτες με τις αντανακλαστικές τους επιφάνειες επίπεδες και παράλληλες μεταξύ τους, θα δημιουργήσουμε αυτό που λέγεται οπτική κοιλότητα απείρου. Όταν το φως εισέρχεται στην κοιλότητα αυτή, αντανακλάται μπρος και πίσω μεταξύ των δύο καθρεφτών, δημιουργώντας έτσι ένα μοτίβο παρεμβολής το οποίο παρατηρείται στις αντανακλαστικές επιφάνειες. Το φαινόμενο αυτό είναι γνωστό ως παρεμβολές πολλαπλών δεσμών. Με την πάροδο του χρόνου, το φως το οποίο αντανακλάται εμπρός και πίσω ανάμεσα στους καθρέφτες θα ελαττωθεί ως προς την έντασή του λόγω απορρόφησης, σκέδασης και ατελούς αντανάκλασης. Όμως, αν οι καθρέφτες είναι πολύ καλής ποιότητος και η κοιλότητα κατασκευασμένη με προσοχή, το φως θα διατηρηθεί για περισσότερο χρόνο, δίνοντας ένα συντονισμένο οπτικό πεδίο.
Αυτού του είδους οι κοιλότητες χρησιμοποιούνται και στα λέιζερ, όταν ένας επιταχυντής όπως αέριο, κρίσταλο ή ημιαγωγός τοποθετείται ενδιάμεσα στην κοιλότητα. Όταν ο επιταχυντής αερίου γεμίσει με ενέργεια, εκπέμπει φως το οποίο παγιδεύεται και ενισχύεται από τη συντονισμένη κοιλότητα, δίνοντας μιας πολύ μεγαλύτερης συγκέντρωσης και συμπαγούς δέσμης φωτός, η οποία εκπέμπεται μέσα από έναν από τους καθρέφτες. Όταν στεκόμαστε ανάμεσα σε δύο καθρέφτες και κοιτάμε και από τις δύο πλευρές τον εαυτό μας σε άπειρες διαστάσεις, είναι σαν να υπάρχει ένας άπειρος αριθμός πιθανών εαυτών, που ζουν όλοι στην παρούσα στιγμή, στο αιώνιο τώρα. Όπως και αν ήταν ο καθρέφτης και όπως και αν κοιτάχτηκε ο Διόνυσος, γιατί εμείς εδώ κάνουμε απλώς εικασίες, σίγουρα, το μόνο σίγουρο είναι πως κοιτάζοντας το είδωλό του, έπαθε την ετερότητα, όπως λέμε. Συνέβη ο διεισμός. Είμαστε δύο. Εγώ και αυτός μου που βλέπω απέναντι. Διεισμός. Ο διεισμός είναι ο διαχωρισμός. Είναι το αντίθετο της πραγματικότητας. Γιατί στην πραγματικότητα όλα είναι εν. Και είναι και η αιτία όλων των παθών και της συμφοράς. Ο διεισμός είναι αποτέλεσμα της νοητικής επεξεργασίας. Στο διεισμό έχουμε τον διαχωρισμό σε καλό και κακό, σωστό και λάθος, όμορφο και άσχημο, αγάπη και μίσος κτλ. Όλα τα ζεύγια αντιθέτων. Έτσι όμως αναπόφευκτα οι ζωές μας επικεντρώνονται στην κρίση, την επίκριση, την κατάκριση και μετέπειτα και στον φόβο. Ενώ όταν κατέχουμε τη γνώση πως όλα είναι εν, όλα είναι Διόνυσος στην ουσία, και όλα τα άλλα, ο διεισμός, οι πολικότητες του αισθητού κόσμου, είναι απλά προς εκμάθησή μας των ψυχών, αλλά αν ενωθούν όλες είναι το ίδιο που ήταν πάντα και δεν έπαψαν να είναι, είναι απλώς αντανάκλαση, προβολή. Ο Διόνυσος δηλαδή ως ολότητα. Βλέπουμε λοιπόν, κλείνοντας, τι μας περνάει αυτός ο μύθος. Το μήνυμα πως όλα είναι εν, Διόνυσος Ζαγρεύς, αλλά συμβαίνει η ετερότητα, η πολικότητα, ο διεισμός, ώστε η ίδια η ψυχή να μάθει τον εαυτό της, και γι' αυτό βλέπουμε πώς συνδέεται με την κόρη Περσεφόνη, τα Ελευσίνια και όλα αυτά. Η αρπαγή της από τον Πλούτονα κόβεται από τη συμπαντική, αποκόβεται από τη συμπαντική ψυχή Δήμητρα η Περσεφόνη. Το ίδιο συμβαίνει και σε αυτό το μύθο και γι' αυτό ο Διόνυσος προβάλλει και εδώ και εκεί. Κάποια στιγμή όμως η ψυχή θα απελευθερωθεί από τα δεσμά της ύλης, αφού πάρει τα μαθήματά της, εξελιχθεί, τελειωθεί, φτάσει κοντά στο αγαθόν, αν διάγει τον καλό βίο, και θα ξαναεπιστρέψει στην αρχική πηγή. Θα πάψει να κοιτάζεται στον καθρέφτη και να ζει μες στην προβολή και θα επιστρέψει στην πραγματικότητα, όπου όλα είναι εν, Ζαγρεύς, Διόνυσος. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας παρακολουθήσατε και σε άλλη μια εκπομπή της Νοοτήρβης. Να είστε καλά.